Το καιρό εκείνο συνήθισαν οι αρχιερείς και οι γραμματείς και οι πρεσβύτεροι του λαού εις την αυλήν του αρχιερέως του λεγόμενου Καϊάφα και συνεβουλεύσαντο ή να τον Ιησούν δόλο κρατήσωση και αποκτήνωση. Έλεγον δε, μη εν τη εορτή, ή να μη θόρυβος γέννηται εν το λαό. Τότε πορευθείς εις των 12, ο λεγόμενος Ιούδας Ισκαριώτης προς τους αρχιερείς είπε «Τι θέλετε μη δούνε καγώ ημίν παραδώσω αυτόν». Οι δε έστησαν αυτό 300 αργύρια και από τότε ζήτη ευκαιρίαν να αυτόν παραδώ. Εξήλθεν δε ο Ιησούς συν τις μαθητές αυτού πέραν του χυμάρου των κέδρων, όπου ειν κήπος, ισόν εισήλθεν αυτός και οι μαθητέ αυτού. Ήδη δε και Ιούδας ο παραδιδούς αυτών των τόπων, ότι πολλάκι συνήχθη ο Ιησούς εκεί μετά των μαθητών αυτού. Ο ούν Ιούδας λαβών την σπήραν και εκ των αρχιερέων και φαρισαίων υπηρέτας, έρχεται εκεί με τα φανών και λαμπάδων και όπλων. Ιησούς ούν ειδός πάντα τα ερχόμενα επ' αυτόν, εξελθών είπεν αυτής. Τι να ζητείτε, απεκρίθησαν αυτό Ιησούν των Ναζωραίων. Λέγει αυτής ο Ιησούς, εγώ είμαι. Ιστήκη δε και Ιούδας ο παραδιδούς αυτόν με ταυτόν. Όσουν είπεν αυτής ότι εγώ είμαι, απήλθον εις τα οπίσω και έπεσον χαμέ. Πάλινον αυτούς επιρώτησε, τι να ζητείτε. Οι δε είπον, Ιησούν των Ναζωραίων. Απεκρίθη Ιησούς, είπον ημίν ότι εγώ είμαι. Ήουν εμέ ζητείτε, άφετε τούτους υπάγειν, ή να πληρωθεί ο λόγος ον είπεν, ότι ους δε δοκάσμη, ουκ απόλεσα εξ αυτών ουδένα. Σήμερον ο Ιούδας καταλυμπάνει των διδάσκαλων και παραλαμβάνει των διαβόλων. Τυφλούται το πάθη της φιλαργυρίας, εκπίπτει του φωτός ο εσκοτισμένος. Πως γαριδί να το βλέπειν, ο τον φωστήρα πολύσας 300 αργυρίων. Άλλοι μην ανέτειλεν ο παθών υπέρ του κόσμου, προσοβοήσομεν ο παθών και συμπαθών ανθρώπης δόξασι. Τότε οι στρατιώτε κρατήσαντες τον Ιησούν, απήγαγον προς Καϊάφαν τον αρχιερέα, όπου οι γραμματείς και οι πρεσβύτεροι συνήχθησαν. Ο δε Πέτρος σηκολούθη αυτό από μακρόθεν έως της αυλής του αρχιερέως και εισελθόν έσω εκάθιτο μετά των υπηρετών ιδίν το τέλος. Οι δε αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι και το συνέδριον όλων εζήτουν ψευδομαρτυρίαν κατά του Ιησού, όπως θανατώσωσιν αυτόν. Και ούχο εύρων. Και πολλών ψευδομαρτύρων προσελθόντων ούχο εύρων.
Ύστερον δε προσελθόντες 2 ψευδομάρτυρες είπων, ούτως έφη δύναμε καταλύσε τον ναόν του Θεού και δια 3 ημερών οικοδομήσε αυτόν. Και Αναστάσου αρχιερεύς είπεν αυτό. Ουδέν αποκρίνει. Τι ούτι σου καταμαρτυρούσιν. Ο δε Ιησούς εσιώπα. Και αποκριθείς ο αρχιερεύς είπεν αυτό. Εξορκίζωσε κατά του Θεού του ζώντος, ή να ημίν είπεις, είσαι ο Χριστός, ο Υιός του Θεού. Λέγει αυτό ο Ιησούς, σύ είπας. Πλην λέγω ημίν, απάρτη όψεστε των Υιών του ανθρώπου καθήμενον εκ δεξιών της δυνάμεως και ερχόμενον επί των εφελών του ουρανού. Τότε ο αρχιερεύς διέριξε τα ημάτια αυτού, λέγον ότι ευλασφήμισε. Τι ετυχρίαν έχομεν μαρτύρων, είδε, νυν νικούσατε την βλασφημίαν αυτού. Τι ημίν δοκεί, οι δε αποκριθέντες είπων, ένοχος θανάτου εστί. Τότε ενέπτυσαν εις το πρόσωπον αυτού και εκολάφισαν αυτόν. Οι δε εράπησαν λέγοντες, προφήτευσον ημί Χριστέ, τι σε στήνω πέσασε. Τη συλλαβούς είσαι παρανόμης, ανεχόμενος ούτως ευώας, Κύριε, ή και πατάξατε τον ποιμένα και διεσκορπίσατε τα 12 πρόβατα τους μαθητάς μου. Η δύναμην πλοίουσι 12 λεγεώνας παραστήνε αγγέλων, αλλά μακροθύμω ή να πληρώθη αεδήλωσα ημί διά των προφητών μου, αδείλα και κρυφία, Κύριε, δόξα Σοι. Ο δε Ιησούς έστι έμπροσθεν του ηγεμόνος και επιρώτησεν αυτόν ο ηγεμόν λέγον, «Σύ ο βασιλεύς των Ιουδαίων». Ο δε Ιησούς έφη αυτό, «Σύ λέγεις». Και εν το κατηγορήστε αυτόν υπό των αρχιερέων και των πρεσβυτέρων, ουδέν απεκρίνεται. Τότε λέγει αυτό ο Πιλάτος, «Ουκ ακούεις πόσα σου καταμαρτυρούσι». Και ουκ απεκρίθη αυτό προς ουδέ εν ρήμα, ώστε θαυμάζειν τον ηγεμόν αλίαν. Κατά δε εορτήν ιώθη ο ηγεμόν απολύει ένα το όχλο δέσμιον, ον ήθελον. Είχον δε τότε δέσμιον επίσημον λεγόμενον Βαραβάν. Συνηγμένον ουν αυτόν είπεν αυτής ο Πιλάτος, «Τι να θέλετε απολύσω ημίν, Βαραβάν ή Ιησούν των λεγόμενων Χριστών, ήδη γάρο τη διαφθόνων παρέδωκαν αυτόν». Καθημένου δε αυτού επί του βήματος απέστειλε προς αυτόν η γυνή αυτού λέγουσα, «Μηδέν σοι και το δικαίο εκείνο, πολλά γαρέπαθον σήμερον κατώναρ δι' αυτόν». Οι δε αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι έπεισαν τους όχλους, ή να αιτήσονται τον Βαραβάν, τον δε Ιησούν
απολέσωση. Αποκριθείς δε ο ηγεμόν είπεν αυτής, τι να θέλετε από τον δύο απολύσω εμήν. Οι δε είπον, Βαραβάν. Λέγει αυτής ο Πιλάτος, τι ουν ποιήσω Ιησούν των λεγόμενων Χριστών. Λέγουσιν αυτό πάντες, σταυρωθήτων. Ο δε ηγεμόν έφη, τι γαρκακόν επίησε. Οι δε περισσώς έκραζον λέγοντες, σταυρωθήτων. Σταυρωθήτω έκραζον ή των σων χαρισμάτων αΐεντρυφόντες και κακούργων αντεβεργέτου ητούντο λάβειν ή των δικαίων φωνεύτε. Εσύ όπας δε Χριστέ, φέρον αυτόν την προπαίτειαν παθήν θέλων και σώσε ημάς ως φιλάνθρωπος. Οι στρατιώτε απήγαγον τον Ιησούν έσω της αυλής, ο εστι πρετόριον, και συγκαλούσιν όλην την σπήραν. Και ενδύουσιν αυτόν πορφύραν και περιτιθέασιν αυτό, πλέξαντες ακάνθινον στέφανον, και ήρξαντο ασπάζεστε αυτόν. Χαίρε ο βασιλεύς των Ιουδαίων, και έτυπτον αυτού την κεφαλήν καλάμο, και ενέπτυον αυτό, και τυθέντες στα γόνατα προς εκείνον αυτό. Και φέρουσιν αυτόν επί Γολγοθά τόπον, ο εστί μεθερμινευόμενον κρανίου τόπος, και εδίδουν αυτό ποιήν εσμυρνισμένον ίνων. Ο δε ουκ έλαβε. Και σταυρώσαντες αυτόν, διαμερίζονται τα ημάτια αυτού βάλλοντες κλήρων επ' αυτά της τιάρη. Ειν δε ώρα τρίτη και εσταύρωσαν αυτόν. Και είναι η επιγραφή της αιτίας αυτού επιγεγραμμένη, ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Σήμερον κρεμάται επί ξύλου, ο ενίδασι την γην κρέμασας, στέφανον εξακανθών περιτίθεται, ο των αγγέλων βασίλευς, ψευδή πορφύραν περιβάλλεται, ο περιβάλλον των ουρανών ενεφέλες, ράπισμα κατεδέξατο, ο εν Ιορδάνη ελευθερώσας τον Άδαμ, ύλης προσιλώθη, ο νυμφίος της Εκκλησίας, λόγοι εκεντήθη
προσκυνούμεν σου τα πάθη, Χριστέ, δείξον ημίν και την ενδόξω σου Ανάσταση. Και συναυτός σταυρούς οι δύο ληστάς, ένα εκ δεξιών και ένα εξ ευωνίμων αυτού. Και επληρώθη η γραφή λέγουσα και μετά ανώμον ελογίστη. Εις δε των κρεμαστέντων κακούργων, ευλασφήμη αυτόν λέγον, «Εσύ ο Χριστός, σώσον σε αυτόν και ημάς». Αποκριθείς δε ο έτερος επετήμα αυτό λέγον, «Ουδέ φοβήσει των Θεών, ότι εν το αυτό κρίματι και εμείς μεν δικαίως, άξια γαρών επράξαμεν απολαμβάνομεν, ούτως δε ουδέν άτοπον έπραξε». Και έλεγε το Ιησού, «Μνήσθητη μου, Κύριε, όταν έλθεις εν τη βασιλεία σου». Και είπεν αυτό Ιησούς, «Αμήν λέγωσι, σήμερον μετεμού έσυ εν το παραδείσου». Μικράν φωνή αφήκεν ο ληστής εν το σταυρό, μεγάλην πίστην έβρε, μια ροπή εσώθη, και πρώτος παραδείσου πύλας ανοίξας εισήλθεν, ο αυτός την μετάνοιαν προσδεξαμένος, Κύριε, δόξα σοι. Ειστίκησαν παρά το σταυρό του Ιησού η μήτηρα αυτού και η αδελφή της μητρός αυτού, Μαρία η του Κλοπά και Μαρία η Μαγδαληνή. Ιησούς σουν ειδών την μητέρα και τον μαθητήν παρεστώτα όν η γάπα, λέγει τη μητρία αυτού, «Γίνε, είδε ο Υιός σου». Ή τα λέγει το μαθητή, «Ιδού η μήτηρ σου». Και απ' εκείνης της ώρας έλαβεν ο μαθητής αυτήν εις τα ίδια. Μετά τούτο ειδός ο Ιησούς ότι πάντα ήδη τετέλεστε, ή να τελειωθεί η γραφή λέγει, «Διψώ, σκεύωσουν έκει το όξους μεστών, οι δε πλήσαντες πόγκον όξους και ισόπο περιθέντες, προσύνεγκαν αυτού το στόματι». Ότε ουν έλαβε το όξος ο Ιησούς είπε, «Τετέλεστε», και κλείνα στην κεφαλήν παρέδωκε το πνεύμα. Δύο και πονήρα επίσεν ο πρωτότοκος Υιός μου Ισραήλ, εμέν κατέλειπε πηγήν υδατός ζωής και όριξεν αυτό φρέαρ συντετριμένον, επί ξύλου εσταύρωσε τον δε βαραβανητήσατο και απέλυσεν. Εξέστη ο ουρανός επί τούτο και ο ήλιος τας ακτίνας απέκρυψε.
Σι δε Ισραήλου κενετράπης, αλλά θάνατο με παρέδωκας. Άφες αυτής, Πατέρ Άγιε, ουγαρίδαση τι επίσα. Ελθόν Ιωσήφο από Αριμαθέας, ευσχήμων βουλευτής, ως και αυτός ειν προσδεχόμενος στην Βασιλείαν του Θεού, τολμήσας εισήλθε προς Πιλάτων και ητήσατο το σώμα του Ιησού. Ο δε Πιλάτος εθαύμασεν ήδη τέθνηκε και προσκαλεσάμενος τον κεντηρίο να επιρώτησεν αυτόν ή πάλε απέθανε. Και γνούς από του κεντηρίωνος εδωρήσατο το σώμα το Ιωσήφ και αγοράσα συνδόνα και καθελών αυτόν, ενήλυσε τη συνδόνη και κατέθηκεν αυτόν εν μνημείο οήν λελατομημένον εκ πέτρας. Τι επαύριον ή της εστί μετά την Παρασκευήν, συνήχθησαν οι αρχιερείς και οι Φαρισαίοι προς Πιλάτων λέγοντες: «Κύριε, εμνίστημεν ότι εκείνος ο πλάνος είπεν έτη ζών, μετά 3 ημέρας εγείρομαι. Κι έλευσον νουν ασφαλιστήνε τον τάφον έως της 3ης ημέρας, μήποτε ελθόντες οι μαθητέ αυτού νυκτός κλέψωσιν αυτόν, και ύποσι το λαό ηγέρθη από τον νεκρόν, και έστε η εσχάτη πλάνη χείρον της πρώτης. Έφη αυτής ο Πιλάτος, έχετε κουστοδίαν, υπάγετε ασφαλίσαστε ως είδατε. Εξηγόρασας ημάς εκ της κατάρας του νόμου, το τιμίο σου αίματι, το σταυρό προσηλώθης και τη λόγη και εντυθείς, την αθανασίαν επίγασας ανθρώπης, σωτήρ ημών δόξα σοι.